Γογάλης. Ζητάει ο Μπόιζαρ, δίνει δίπλα του στον Καραμπάσιο. Καραμπάσιος ψάχνει κάποιους συμπαίκ του. Περάσει για τον Χατζανδρέου. Αυτός για τον Βόγκλη μέσα στην περιοχή. Βόγκλη ετοιμάζεται να κάνει σε ένα μετραστερό. Δεύτερο δοκάρι, μια κεφαλιά. Η μπάλα στο δοκάρι. Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία στο παιχνίδι μας είναι από τον Μπόιζαρ. Ωραία αντεπίθεση για την ομάδα της Κοντούσας. Ο αριστερά έκανε πάρα πολύ ωραία σέντρα ο Βόγκλη. Στο δεύτερο δοκάρι εκεί μόνος του ο Μπόιζαρ. Επιχείρησε. Παραμένει ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ένα φάω τώρα στη καλή μεριά για τους εκυπεδούχους με τον Τσιτσάκη να είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Να κερδίσει μέχρι στο μέσα στη μεγάλη περιοχή του Καμακλή. Τελείω του Τσιτσάκη στο δεύτερο δοκάρι. Τη δείχνει ο Γκάλης να κερδίσει την κεφαλιά. Αυτό όμως θα περάσει από την απέναντι μεριά out. Ωραία εκτελεσμένο το φάουλο από τον Τσάι. Ωραία από τον Κοκόζογλου. Καραμπάσικος πιέζεται από τον Ρούμπο. Καραμπάσικος συνεχίζει, κρατάει την μπάλα. Ανάμεσα εκεί από δύο αντιπάλους. Προσπαθεί να περάσει ξανά από τον Ρούμπο. Θα αφήσει για τον Αραμπατζή. Αραμπατζής έξω για τον Βόγκλη. Βόγκλης θα κάνει το σώμα με το δεξί. Και η μπάλα θα περάσει λίγο out από το δεξί κάθετο δοκάρι του Χαλκίδη. Να και άλλη καλή ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους. Αυτή τη φορά για τον Χίτζο τον Βασίλη. Τόσα αφήνει την μπάλα για τον Γογάλη. Γογάλης στη μεγάλη μπαλιά για τον Βόγκλη. Περνάει η μπάλα πάνω από τον Νικολάκη. Βόγκλη μέσα στη μεγάλη περιοχή. Την μπάζει για τον σουτ. Θα πραγματοποιήσει το σουτ. Πολύ δυνατά εκεί θα πέσει ο Χαλκίδης και συνέχεια θα απομακρύνουν οι παίκτες της Αμμουδιάς. Νέα καλή ευκαιρία. Αλτατζής κυνηγάει εκεί. Μάλλον θα φτάσει στα πόδια του Κολοκοτρόλη. Κολοκοτρόλης όμορφα εκεί με τον Μπόικο το 1-2. Για να μάτσα από δουλειά στην αντεπίθεση. Λούμπομερ από αριστερά, ετοιμάζει να σουτάρει. Την τελευταία στιγμή εκεί θα βάλει την κόντρα ο Αβραμίδης και θα παραχωρήσει το κόρνερ. Να και η πρώτη αξιόλογη ευκαιρία για τον μάτσα από δουλειά στο παιχνίδι. Φτάσαμε στο 41ο λεπτό για τον μάτσα από δουλειά για να κάνει μια αξιόλογη ευκαιρία. Και στη συνέχεια πέρασε σε κόρνερ. Μπόικο. Με τον Λούμπομερ, Μπόικο προσπαθεί να περάσει εκεί τις κόντρες. Φτάσει μπάλα πίσω στο Κολοκοτρώνη. Κοκόζος θα κάνει τη σέντρα. Χρυσοπλαρίδης απομακρύνει. Κοκόζος θα κάνει το γέμισμα. Λούμπομερ θα κάνει το σούτ. Η μπάλα θα χτυπήσει στο δοκάρι νομίζω του Καβακλή και στη συνέχεια θα περάσει σε κόρνερ. Να πει η ομάδα της Αμμουδιάς πιέζει ο Χατζοανίδη. Ο Χατζοανίδης επιχειρεί το από πολύ μακριά. Η μπάλα όμως θα περάσει λίγο out από την αιστεία του Καβακλή. Λάκη που η ομάδα της Αμμουδιάς ακριβώς στο 21ο λεπτό θα πελήσει για πρώτη φορά στο δεύτερο λίγο την ομάδα της Κοτούσας. Σε σουτ του Σοφέρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Τον Ανδρέο μέσα στη μεγάλη περιοχή. Νικολάκης εκεί με το τώρα πάει και ο Γκάλης ο οποίος δεν καθαρίζει τη φάση για την ομάδα της Αμμουδιάς. Ιωακίμοφ προσπαθεί και περνάει από το Λεστοέλ. Ιωακίμοφ τελευταία του Ιωακίμοφ περνάει και το Κολοκοτρώνει. Τελικά εκείνη τελευταία στιγμή ο Χρυσοπλαρίδης θα βάλει την κόντρα και θα παραχωρήσει το κόντερ. Ένα φάουλο ακριβώς πάνω στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Από δεξιά προς επιδέχονται η φιλοξενούμενη ομάδα. Φάουλο το οποίο κέρδισε ο Χατζανδρέου ο Χρήστος. Καραμπάτσος εκτελεί. Ξεχάθηκε εκεί ο Αβραμίδης και το 0-1. Ξεχάθηκε εκεί ο Αβραμίδης από τους παίκτες της Αμμουδιάς. Και ο Αβραμίδης με δυνατό σούτ από το ύψος της μεγάλης περιοχής έστελνε την μπάλα στα δίχτυα του Χαλκίδη. Και έτσι είχαμε στο 21ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, 24ο λεπτό του παιχνιδιού, το Ηρακλής Αμμουδιάς Άρης Κοτούσας 0-1. Οι φιλοξενούμενοι προηγούνται από το 24ο λεπτό με 0-1 με τρόπο που σημείωσε ο Αβραμίδης. Βόγκλη τώρα από αριστερά. Θα κάνει τη σέντρα για τον Αβραμίδη. Αβραμίδης τελικά δεν κάνει καλό κοντρόλ. Σου του Αβραμίδη στη συνέχεια. Πιεζόμενος η μπάλα πάνω στην αγκαλιά του Χαλκίδη, ο οποίος γρήγορα θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Και του Καβακλή πιέζουν οι γηπεδούχοι για το δράμα της Σοφάριζης. Μεντεσίδης εκτελεί. Χρυσοπλαρίδης ψηλότερα από όλους. Ρούμπος αφήνει για τον Βάσεφ. Βάσεφ για τον Κολοκοτρόλη. Κολοκοτρόλη τσιμπάει την μπάλα, κάνει και τη σέντρα. Την τελευταία στιγμή εκεί πριν η μπάλα φτάσει στο Ανελόχλη τον Κάλιο. Χρυσοπλαρίδης ο κορυφαίος των φιλοξενουμένων θα παραχωρήσει το κόρνερ του Καραμπάτσιου. Νταρούδης, τώρα πράγματι ο κύριος Ιωαννίδης θα σφυρίξει για τελευταία φορά στο παιχνίδι μας. Θα βρει με καλή νικήτρια σε αυτό το τοπικό ντέρμπι τους φιλοξενούμενους με 0-1.